προσπαθεί να ρίξει τα κυκλειδώματα στον προαύλιο χώρο της Βουλής. Η αστυνομία απαντάει με χρήση χημικών και χειροβομβίδων κρότου λάμψης. Μάχες σώμα με σώμα μεταξύ δημιουργίας των ΜΑΤ και κουκουλοφόρων εκτιλήσονται μπροστά στο μνημείο του άγνωστου στρατιώτη. Η ατμόσφαιρα στην πλατεία Συντάγματος, που έχει μετατραπεί σε πεδίο μάχης, είναι αποπληκτική λόγω των δακρυγόνων. Ο κλειστοπόλεμος με πέτρες και δακρυγόνα συνεχίζεται στην Όφωνο, στη Βασιλέως Γεωργίου και στους γύρω δρόμους. Οι κουκουλοφόροι είναι οπλισμένοι με ξύλα, χαδρόνια, ακόμη και με σφεντώνες. Λίγο μετά το μεσημέρι αποφασίζεται από τη διεύθυνση του ξενοδοχείου King George Palace η εκένωση του ξενοδοχείου λόγω του ανεξέλεγκτου χαρακτήρα των επεισοδίων που λαμβάνουν χώρα στην πλατεία Συντάγματος με γνώμονα την ασφάλεια των ενίκων και των εργαζομένων. Από τα επεισόδια τραυματίστηκαν δεκάδες πολίτες και αστυνομικοί που έχουν μεταφερθεί σε νοσοκομεία. Περίπου 500 διαδηλωτές αντιμετώπισαν αναπνευστικά προβλήματα, 30 από τους οποίους μεταφέρθηκαν με το μετρό στον Ερυθρό Σταυρό. Μέχρι αργά το απόγευμα είχαν γίνει 30 προσαγωγές και 11 συλλήψεις. Επεισόδιο δημιουργήθηκε το πρωί όταν η βουλευτής του ΚΚΕ, Γιάννα Κανέλη, προσπάθησε να περάσει με το αυτοκίνητό της από μπλόκο αγανακτισμένων. Η βουλευτής σταμάτησε για να συνομιλήσει με τους συγκεντρωμένους όταν κάποιοι επιχείρησαν να την εμποδίσουν και ένας από αυτούς πέταξε γιαούρτι. Ο εκπρόσωπος της Νέας Δημοκρατίας, Γιάννης Μιχελάκης, δήλωσε: τα πρωτοφανή επεισόδια παίρνουν απρόβλεπτες διαστάσεις. Μια μικρή ομάδα κουκουλοφόρων έχει κατορθώσει να διαλύσει το ιστορικό κέντρο της Αθήνας. Ξενοδοχεία εκενώνονται. Οι ευθύνες του κ. Παπουτσί είναι αυταπόδεικτες και τεράστιες. Σε διατεταγμένη υπηρεσία, οργανωμένες ομάδες κουκουλοφόρων και τα ΜΑΤ στρέφονται με αγριότητα και τόνους χημικών κατά της λαϊκής κινητοποίησης, αναφέρει σε ανακοίνωσή του το ΚΚΕ. Ο εκπρόσωπος του ΛΑΟΣ, Κωστής Αϊβαλιώτης, σχολίασε ότι οι συγκεντρώσεις ήταν κατώτερες του αναμενόμενου είτε από την πολυήμερη κόπωση είτε από το φόβο των κουκουλοφόρων. Η κυβέρνηση εδώ και ώρες έχει κηρύξει στρατιωτικό νόμο στην πλατεία Συντάγματος και στις γύρω περιοχές. Ζητάμε την άμεση απόσυρση των αστυνομικών δυνάμεων από το κέντρο της πόλης, αναφέρει ο ΣΥΡΙΖΑ. Η Δημοκρατική Συμμαχία τονίζει ότι η κυβέρνηση και το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη έχουν υποχρέωση να ξεπεράσουν την αναποτελεσματικότητα και την ανικανότητα που τα διακρίνει επιβάλλοντας τον νόμο. Επίσης, οι δυνάμεις της αριστεράς να καταδικάσουν ευθέως τα επεισόδια. Σε ανακοίνωσή της, η Δημοκρατική Αριστερά καλεί την αστυνομία να πάψει να χρησιμοποιεί ανεξέλεγκτα χημικά και να προχωρά σε επιθέσεις κατά ελληνικών διαδηλωτών, ενώ την ίδια ώρα οι κουκουλοφόροι επιδίδονται σε τυφλές πράξεις βίας. Τα επεισόδια, όπως καταλάβατε, είναι εκτεταμένα και η ευχή όλων είναι να μην γίνουν και ανεξέλεγκτα, περνώντας οι ώρες, και αυτό έχει φανεί από πολύ νωρίς. Λίγο νωρίτερα, λοιπόν, από περαστικούς και διαδηλωτές προφυλακίστηκε και ο βουλευτής της Κοζάνης του ΠΑΣΟΚ, ο κ. Αλέκος Αθανασιάδης, αφού υπερψήφισε τελικά το μεσοπρόθεσμο πρόγραμμα. Πάμε να δούμε πώς έγινε αυτός ο προφυλακισμός. Θα μιλήσουμε με το Ζώη του Κακαβά. Καλησπέρα, Ζώη. Πώς έγινε αυτό, γιατί φαίνεται ότι ο κύριος Αθανασιάδης με τις παρεμβάσεις του τελευταία για το ψηφίσει ή δεν θα ψηφίσει το μεσοπρόθεσμο έγινε γνωστό πρόσωπο και εντοπίστηκε. Πες μας πώς και πού. Ήταν πεζός καταρχήν στην οδό του Κουρεστίου, μάλιστα ο συγκεκριμένος βουλευτής. Κάποια στιγμή λοιπόν κάτι. Ναι, βλέπουμε τα πλάνα τώρα, Ζώη. Ναι, βλέπουμε τα πλάνα. Είναι ελάχιστα λεπτά πριν που έχει δεχτεί την επίθεση με μπουκάλια, με νερό και με ένα ξύλο, όπως λέει ο ίδιος, όπως κατήγγειλε μετά ο ίδιος. Εδώ βλέπουμε κάποιους πολίτες που προσπαθούν να τον προστατεύσουν. Σε λίγο θα δούμε και κάποιον άλλον. Να, εδώ κάποιος που πετάει καρέκλα εναντίον του. Εναντίον του βουλευτή. Σε λίγο θα δούμε και κάποιον που φοράει μια κουκούλα. Αυτός έχει προφανώς πρόθεση να τον χτυπήσει. Βεβαίως υπήρχαν, όπως προείπα, και οι ψυχρεμότεροι, οι ψύχρεμοι, που προστάτευσαν τον βουλευτή μέχρι να φτάσει στο σημείο δημιουργία των μάχων. Πριν κλείσουμε, να πούμε και μια δήλωση του Αντιπροέδρου της Κυβέρνησης και του Υπουργού Οικονομικών, του κ. Ευάγγελου Βενιζέλου, ο οποίος δήλωσε ότι η επίθεση προσβάλλει συνολικά το Κοινοβούλιο. Κανείς δεν μπορεί να εκβιάσει και να θέσει υπό απειλή άσκησης βίας τη γνώμη και την ψήφο του βουλευτή.
και αν είναι αυτή. Μάλιστα, λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Ζώη. Και τώρα να συνδεθούμε τηλεφωνικά με τον εκπρόσωπο τύπου της Ελληνικής Αστυνομίας, τον κύριο Αθανάσιο Κοκαλάκη. Κύριε Κοκαλάκη, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κυρία Στάη. Κύριε Κοκαλάκη, αυτό που θέλω να σας ρωτήσω ξεκινώντας είναι πώς ξέφυγε πάλι η κατάσταση. Και το ρωτάω αυτό γιατί όλοι γνωρίζαμε από τις προηγούμενες μέρες, ειδικά από χτες το βράδυ, όσοι κυκλοφορούσαμε στο κέντρο της Αθήνας, ξέραμε ότι τα μέτρα τα οποία θα παίρνατε για τη σημερινή μέρα ήταν πραγματικά δρακόντια. Αυτά τα δρακόντια μέτρα πώς δεν κατάφεραν να ελέγξουν μια ίδια κατάσταση σαν αυτές που έχουμε ζήσει και άλλες φορές? Κυρία Στάη, τα μέτρα τα οποία παίρνουμε συνήθως για να αντιμετωπίσουμε, όχι για να διαχειριζόμαστε καταστάσεις πλήθους, θα πρέπει να ξέρετε ότι αφορούν μέτρα που υλοποιούνται μέσα σε αστικό περιβάλλον. Που σημαίνει ότι υπάρχουν πάρα πολλοί αστάθμητοι παράγοντες μέσα στο αστικό περιβάλλον, γιατί κινούνται άνθρωποι, υπάρχουν οι δημόσιες ιδιωτικές περιουσίες, υπάρχουν αυτοκίνητα, υπάρχουν χίλιοι δυο παράγοντες δηλαδή, οι οποίοι δεν επιτρέπουν πάντοτε να μιλήσεις για τον απόλυτο στόχο. Η βασική μας στοχοθεσία να μην κινδυνεύσει σοβαρά είτε η βλάβη είτε η υγεία κάποιου ανθρώπου, με βλάβη της υγείας κάποιου ανθρώπου, ή το να λειτουργήσει το κοινοβούλιο, το οποίο ήταν εξίσου σημαντικό, να λειτουργήσουν οι θεσμοί και παράλληλα όπου μπορούμε να προστατεύσουμε κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο την δημόσια ιδιωτική περιουσία, τουλάχιστον νομίζω ότι σε επίπεδο αρχής είμαστε κάπου κοντά στην περιουσία. Κύριε Κοκαλάκη, θα σας φέρω τις αντιρρήσεις που φέρνουν οι πολίτες, όπως επικοινωνούν μαζί μας, και τις αντιρρήσεις της λογικής αυτή τη στιγμή. Είπατε βεβαίως και σε ένα θεωρητικό σχεδιασμό, είναι έτσι όπως το λέτε, ότι όταν κινείσαι και σχεδιάζεις μέσα σε ένα αστικό περιβάλλον όπου κυκλοφορούν και αυτοκίνητα και άνθρωποι και υπάρχουν χιλιάδες δράσεις και λειτουργίες που δεν μπορεί όλα να νεκρωθούν, ότι κάτι μπορεί να συμβεί απρόβλεπτο και να μην υλοποιηθεί το σχέδιο όπως το έχετε προδιαγράψει. Ναι, μεν, αλλά λέτε ότι ο κεντρικός στόχος σας ήταν να προστατεύσετε ανθρώπινες ζωές και την υγεία των πολιτών. Εδώ όμως οι καταγγελίες που υπάρχουν για όσους δεν βρέθηκαν στο κέντρο είναι ότι δεν προστατεύτηκε η υγεία των πολιτών και υπήρξε και τεράστιος κίνδυνος και για τη ζωή των πολιτών. Από τη στιγμή που και χάθηκε ο έλεγχος προς τους γνωστούς, τις γνωστές ομάδες που συνήθως θα κάνουν λίμπα στην Αθήνα, αλλά και επειδή χρησιμοποίησατε υπερβολικές ποσότητες χημικών. Οπότε ο στόχος που λέτε για την υγεία και την προστασία της ζωής των πολιτών, σε έναν βαθμό δεν τον έχετε πετύχει. Κυρία Στάη, στη ζυγαριά των ενόμων αγαθών νομίζω ότι πετύχαμε. Ωστόσο όμως το γεγονός ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν την πρωτοβουλία των κινήσεων και μπορούν να προκαλούν ανα πάσα στιγμή βανδαλισμούς και ταραχές στην Αθήνα, αυτό δεν μπορεί να τα αποκλείσει η αστυνομία και δεν μπορεί να τα αποκλείσει συνεχώς. Μία λογική ακραίων καταρρυκτικών επιχειρήσεων μπορεί να έχει μία βάση σε ένα ανοιχτό περιβάλλον, ωστόσο όμως ένα αστικό περιβάλλον έχει περιορισμούς. Πάντως κύριε Κοκαλάκη, έτσι όπως μου τα λέτε, είναι σαν να λέτε ότι ποτέ οτιδήποτε συμβαίνει στο κέντρο της Αθήνας δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί. Αυτό μου περιγράφεται αυτή τη στιγμή. Λέτε ότι σε ένα αστικό στενό περιβάλλον είναι απρόβλεπτη όλη